κοινότητες με απορρίτους κώδικες. Απορρίτες συνθήκες υπογράφονται σε στοές. Στημένες κυβερνήσεις επιβάλλονται στα κράτη. Κόμματα αρκετά, μα ίδιος είναι ο σκοπός εν το βάθη. Όλοι παίρνουν μια ταμπέλα να φανεί πως έχουν θέση. Όλοι τους είναι όμως μέλη σε μια κοινή λέσχη. Αριθμός 11, ψάχνω να δεις τι έμαθα. Έφτασα στα 23, μα τώρα τι ψάχνω ελεύθερα. Γνώσεις καλά κρυμμένες, έχετε αυτιά σου ανοιχτά. Πρόσεχε την ημιμάθεια, θολώνει τα νερά. Αυτά που βλέπεις στις ταινίες μήπως έρθουν τελικά. Μήπως είναι προετοιμασιά να τα δεχτείς πιο εύκολα. Σημεία των καιρών, μήπως Αρμαγεδόν. Όλα είναι πιθανά από τα ανθρώπινο όν. Το πλαστικό του χρήμα είναι πρώτο πυλόν και θα επιβληθεί, το ξέρω, με νόμο το δυνατό. 5-10 άτομα κάνουν κουμάντο στον πλανήτη. Εκατομμύρια μαριονέτες συμπληρώνουν το παιχνίδι. Άνθρωποι άρρωστοι, πραγματικά άρρωστοι, καταστρώνουν σχέδια για την ανθρώπινη αφάνιση. Θες να ψάχνεις για αλλούς μεταλλαγμένες τροφές, μήπως για πολέμους και ενέργειες τρομοκρατικές. Πάρ' το χαμπάρι, όλα γίνονται για ντομάτι. Αυτό που βάζουνε παντού, προσεχώς και σε τσιπάκι. Ξεχνά τον κλασικό τρόπο για να ζήσεις. Πεθάνε ήταν πλαστός όσο νομίζεις. Σήμερα υπάρχουνε μόνο δύο στρατόπεδα. Ζεις με το κεφάλι σκεφτό ή πολέμο μόνιμα. Ξεχνά τον κλασικό τρόπο για να ζήσεις. Πεθάνε ήταν πλαστός όσο νομίζεις. Σήμερα υπάρχουνε μόνο δύο στρατόπεδα. Ή θα σηκωθείς ή θα έρθουνε τα χειρότερα. Όνομα για μένα, για σένα, για τον καθένα. Για αυτούς είμαι αριθμός διαδίκος 0 και 1. Δεδομένα σε σκληροδίσκα αποθηκευμένα. Ακούγεται τρελό, μα έχουνε όμως και σένα. Το μέλλον και τα όνειρα ξέρω δεν θα τα ζήσω. Αποφάσισα να είναι για μένα πρωτού μιλήσω. Πρώτου γεννήθω είχαν στήσει το σχέδιο τους και με κάναν και εμένα τροχό στο αμαξίδιο τους. Εμένα, εσένα, τον καθένα στο πλανήτη. Αφού εδώ ακόμα βασιλεύουνε οι λίγοι. Οι λύκοι και οι σκύλοι πεθαίνουν πάντα στην ψάθα. Βασανίζονται κάθε μέρα χωρίς να βγάλουν άχνα. Τα ΜΜΕ διαμορφώνουνε το κρίμα. Ένα κλίμα αποσύνθεσης που δεν πηγαίνει βήμα. Δεν προβάλλει αντιστάσεις, φοβίζει και ηρεμεί. Δικαιολογεί όμως πάντα την κάθε τους απόφαση. Γέμισα νέα ιδέα, τα σχολεία, την παιδεία. Φάρμακα επιβλαβή, κάθε φαρμακεύτηκε εταιρεία. Κάθε μπάτσο που για 500 ευρώ γαμάει τη μάνα του. Αυτό μας πάει πίσω, καθένας κοιτάει την πλάτη του. Διέρη και βασίλευε, τα ακούω από παλιά. Είναι ο τρόπος που διοικούν και τον εκτελούν σωστά. Άνθρωποι έρχονται, φεύγουν, μα ίδια τα αφεντικά. Ολοκληρώνονται οι αποστολές τους σιγά σιγά. Ξεχνά τον κλασικό τρόπο για να ζήσεις. Πεθάνε ήταν πλαστός όσο νομίζεις. Σήμερα υπάρχουνε μόνο δύο στρατόπεδα. Ζεις με το κεφάλι σκεφτό ή πολέμο μόνιμα. Ξεχνά τον κλασικό τρόπο για να ζήσεις. Πεθάνε ήταν πλαστός όσο νομίζεις. Σήμερα υπάρχουνε μόνο δύο στρατόπεδα. Ή θα σηκωθείς ή θα έρθουνε τα χειρότερα. Ξεχνά τον κλασικό τρόπο για να ζήσεις. Πεθάνε ήταν πλαστός όσο νομίζεις. Σήμερα υπάρχουνε μόνο δύο στρατόπεδα. Ζεις με το κεφάλι σκεφτό ή πολέμο μόνιμα. Ξεχνά τον κλασικό τρόπο για να ζήσεις. Πεθάνε ήταν πλαστός όσο νομίζεις. Σήμερα υπάρχουνε μόνο δύο στρατόπεδα. Ή θα σηκωθείς ή θα έρθουνε τα χειρότερα.